Κύριε Μίχο, 3 λεπτά. Πιο πολλά είναι. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Είμαι κατηγορούμενος για μια υπόθεση η οποία δεν είναι ούτε καν πλημέλημα και μετατράπηκε σε κακούργημα. Όσοι λογιστές την είδαν, ακόμα και 2 ορκωτοί, πολύ μεγάλοι λογιστές, μου είπαν ότι είναι ένα στήσιμο και καθαρά γιατί ανήκω στη Χρυσή Αυγή. Θέλω να κάνω μια αναφορά για τα άπλητα των κομμάτων της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, τα λεφτά που έχουν χαθεί και δεν έχει δικαστεί κανένας, δεν έχει περάσει κανένας για άρση της βουλευτικής ασυλίας, δεν υπάρχει κανένας υπεύθυνος. Για τα άπλητα των καναλιών, που και εκεί δεν υπάρχει κανένας υπεύθυνος. Για τους νταβατζίδες της Χόφτιχ, οι οποίοι δεν πληρώνουν το ΦΠΑ στο ελληνικό δημόσιο και δεν έχει κατηγορηθεί ποτέ κανένας. Θα γυρίσω στην προηγούμενη κυβέρνηση για τις μίζες του Μιχελάκη, του Υπουργού, που πήγαν στο σπίτι κάποιου μεγάλου επιχειρηματία να βρουν στοιχεία για τη Χρυσή Αυγή και βρήκαν στοιχεία για το Μιχελάκη και καλύφθηκε το θέμα ακόμα και από εσάς του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ταυτόχρονα είχατε καλύψει την άρση της βουλευτικής ασυλίας του Υπουργού μας, του κυρίου Σταθάκη, για το 1,5 εκατομμύριο τότε από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Όπως καλύφθηκε και ο κύριος Σταθάκης για το 1,5 εκατομμύριο που ξέχασε να δηλώσει. Εντάξει, ναι, εντάξει, εντάξει. Ναι, το δικαστήριο. Τα φτιάχνετε όπως θέλετε, κύριε Κοντονή. Μην κοροϊδεύετε εμάς. Τους ψηφοφόρους θα κοροϊδεύετε. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι, είδαμε, και τα καλά του κυρίου Πολάκη. Παρακαλώ, κύριε Μίχο. Κοιτάξτε τις μίζες της Siemens. Στην υπόθεση την. Κοιτάξτε. Ναι, ωραία, ωραία. Πρέπει να αναφερθώ σε αυτά. Γιατί μιλάμε για τεράστια ποσά πολλών εκατομμυρίων. Για αυτά που έχουν βγει σε offshore εταιρείες στο εξωτερικό. Γιατί εγώ δεν έχω offshore εταιρεία στην Αγγλία, όπως είχε πει προ λίγο ημερών είχε γράψει Καθημερινή. Κάποιος άλλος έχει. Κοιτάξτε τις μίζες των υποβρυχίων που δεν έχει δικαστεί ποτέ κανένας και δεν έχει παραπευθεί εδώ πέρα. Και αφήστε με εμένα. Εγώ θέλω να πάω στο δικαστήριο να απολογηθώ. Τα στοιχεία μου θα τα δείξω εκεί. Είναι σίγουρο ότι θα αθωωθώ. Και δεν θα καθίσω ούτε καν στην ψηφοφορία. Κοιτάξτε λοιπόν τα άπλητα που σας είπα, κοιτάξτε τις λίστες Λαγκάρτ και Σβεσσαλίας Ρινανίας που δεν έχει μιλήσει κανένας και άλλες 8 λίστες, γιατί είναι πάρα πολλοί από εδώ και πάρα πολλοί παράγοντες της χώρας μας, και αφήστε μας εμάς ήσυχους. Εγώ θα συνεχίσω αυτό που κάνω, τον αγώνα μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να με τρομοκρατήσετε ούτε με οικονομικά ζητήματα ούτε με τίποτα. Και από εκεί και πέρα, κάντε ό,τι νομίζετε. Θέλω, σας το ξαναλέω, να παραπευθώ, να πάω δικαστικός. Ευχαριστώ.